Γεια σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς μπορούμε να αυξομειώσουμε ταχύτητα περιστροφής ενός κινητήρα συνεχούς ρεύματος με τη χρήση του ολοκληρωμένου XKPP2K. Ο κινητήρας που θα χρησιμοποιήσουμε είναι μια αντλία πετρελαίου, νερού και λαδιού, 12V με ταχύτητα περιστροφής 8.500 στροφές το λεπτό και ροή 12 λίτρα το λεπτό. Η τροφοδοσία της αντλίας γίνεται μέσω ενός battery pack από μπαταρίες λιθίου. Το ολοκληρωμένο μπορεί να ρυθμιστεί σε δύο λειτουργίες, Pulse Width Modulation και παλμική. Για την οδήγηση του κινητήρα θα χρησιμοποιήσουμε την τεχνική Pulse Width Modulation. Από τα αριστερά κουμπιά μπορούμε να ρυθμίσουμε τη συχνότητα και από τα δεξιά το εύρος του παλμού. Στην προηγούμενη περίπτωση η συχνότητα είναι στο 1 kHz και το εύρος του παλμού είναι στο 15%. Πατώντας το ON η αντλία θα ξεκινήσει. Στο 15% από την ονομαστική τάση τροφοδοσίας. Εάν αυξήσουμε το εύρος πλάτους παλμού θα δούμε αντιστοίχως ότι αυξάνεται η τάση στον κινητήρα και η ροή. Εάν μειώσουμε θα μειωθεί αναλόγως. Με το ON μπορούμε να σταματήσουμε λειτουργία. Έτσι λοιπόν μπορούμε να οδηγήσουμε έναν κινητήρα με το ολοκληρωμένο XKPP2K.